Συγχαίρουμε για μια ακόμη φορά τα παιδιά που αρίστευσαν, τους διευθυντές των λυκείων για το αποτέλεσμα της δύσκολης και επίπονης προσπάθειας, τους γονείς που είναι βέβαιο ότι τόσα και τόσα στερήθηκαν προκειμένου να είναι πολύτιμη αρρωγή στην προσπάθεια των παιδιών αυτών. Αγαπητοί μας φοιτητές, πριν λίγο σας τιμήσαμε πιστεύοντας ακράδαντα ότι η αριστεία η ίδια από μόνη της αποτελεί βραβείο. Ευχόμαστε καλή σταδιοδρομία στη νέα σας ζωή και στο δύσκολο ξεκίνημα. Ως αυριανούς επιστήμονες θα χαρούμε να σας εντάξουμε κάποια στιγμή στην Ένωση Επιστημόνων ως νέα μας μέλη. Θερμά συγχαρητήρια σε όλες και όλους, να τους χαίρεστε, να τους χαιρόμαστε. Παρακαλώ να τα χειροκροτήσουμε τα παιδιά για μια ακόμη φορά. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζοντας τη σημερινή μας παρουσίαση, έχουμε την τύχη και την τιμή, τη χαρά και την ευκαιρία να φιλοξενούμε την αριστεία. Έναν Έλληνα διεθνώς αναγνωρισμένο για το επιστημονικό του έργο, τον πανεπιστημιακό καθηγητή, ακαδημαϊκό και συγγραφέα, κύριο Βασίλειο Μαρκεζίνη. Η ποίηση του Ομήρου, του οποίου οι ήρωες ενσαρκώνουν το ιδεώδες του Αρίστου και της Αρετής, θα μπορούσε να αποτελέσει και τον ακρογωνιαίο λίθο που θα μας φέρει πιο κοντά όλους τους Έλληνες. Η εντολή του υπόλογου που δίνει στο γιο του το Γλαύκο, «Εέν αριστεύειν» και υπήροχον έμενε άλλον, δηλαδή πάντοτε να αριστεύεις και να αναδεικνύεσαι υπέρτερος των άλλων, είναι το πιο ουσιώδες από το περιεχόμενο της ομηρικής διδασκαλίας. Η τιμή του Αρίστου, είτε ως ιδεώδους ατομικού, είτε ως συλλογικού, έχει για όλους μας τη σημασία της. Η αριστεία δεν είναι η φυσική προδιάθεση, αλλά αποτελεί την συγκεκριμένη δράση συνειδητής επίδοσης. Απαιτεί συνειδητό σκοπό και συνεπώς εκούσια διαχείριση. Αλλά και ο Οδυσσέας, ο πολυμήχανος πορθητής της Τρίας στην Ιλιάδα, γίνεται στην Οδύσσεια ο ήρωας άριστος που προσπαθεί να σώσει τους συντρόφους του και να επιστρέψει στην πατρίδα του για να διοικήσει ειρηνικά με καλλιέργεια ψυχής και σοφροσύνη. Ο καθηγητής, ο κύριος Μαρκεζίνης, έχει διδάξει στα πανεπιστήμια του Κέμπριτζ, του Λονδίνου και της Οξφόρδης, καθώς και στα πανεπιστήμια Παρισίων 1 και 2, Λέιντεν, Μονάχου, Σιένας, Ρώμης, Γάνδης, Κορνέλ στη Νέα Υόρκη, Αν Άρμπορ, Μίσιγκαν, Αθηνών και Όστεν του Τέξας. Είναι μέλος των Εθνικών Ακαδημιών των Αθηνών, του Βελγίου, της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ολλανδίας και της Ρώμης, καθώς και μέλος του Αμερικανικού Ινστιτούτου Δικαίου. Το 1997 διορίστηκε επίτιμος Queen's Counsel από τη Βασίλισσα της Αγγλίας, η οποία το 2005 τον έφερσε επίσης υπότι για τις εξαίρετες υπηρεσίες στις διεθνείς νομικές σχέσεις. Έχει ακόμη τιμηθεί με τον μεγαλόσταυρο του τάγματος της αξίας της Γαλλίας και της Ιταλίας, ενώ του έχουν επίσης απονεμηθεί τα διάσημα του ανώτερου ταξιάρχη του τάγματος της αξίας της Γερμανίας, του ταξιάρχη της Λεγεώνος της τιμής της Γαλλίας, καθώς και του ταξιάρχη του τάγματος της τιμής της Ελλάδας. Μέχρι σήμερα έχει γράψει 48 βιβλία στους τομείς του δικαίου, της γεωπολιτικής, της τέχνης και της ψυχοβιογραφίας. Πολλά από τα οποία έχουν μεταφραστεί στα γαλλικά, τα γερμανικά, τα ιταλικά, τα ελληνικά και τα κινεζικά. Το βήμα ανήκει στον πανεπιστημιακό καθηγητή, στον κύριο Βασίλειο Μαρκεζίνη, ένα γεωμετρημένο επάγγελμα στον Όμηρο, έναν από τους ακρογωνιαίους λίθους του ελληνικού πνεύματος που γονιμοποίησε, θα λέγαμε, και την ευρωπαϊκή σκέψη. Κύριε καθηγητά, παρακαλώ να προσθέσετε στο βήμα.
υπό τον έλεγχό σας θα πάνε. Επιτρέψτε μου, και εμένα δεν μου αρέσουν οι τίτλοι και οι διακρίσεις. Όταν μιλάω στους συμπατριώτες μου, να αρχίσω με τις λέξεις αγαπητοί φίλοι και να ξεχάσω τους τίτλους που άκουσα και να σας πω ότι η τιμή την οποία αισθάνομαι μου κάνετε είναι τεράστια για 3 λόγους. Διότι με βάλατε να μιλάω κάτω από το Σταυρό, κάτω από το σύμβολο της θρησκείας μου. Και με βάλατε να μιλάω δίπλα στη σημαία μου. Να μιλάω και σε μέλη της Εκκλησίας, αλλά και σε μέλη του στρατεύματος, που και τα 2 τα τιμώ. Και τα 3 αυτά τα οποία κυνηγώνται σήμερα, εγώ τα θαυμάζω και τα υποστηρίζω. Τώρα να σας πω και κάτι, το λέγατε κουτσό. Νομίζω είναι μόνο το πόδι, το μυαλό ακόμη δουλεύει. Αλλά οφείλεται στο Θοδωρή. Ο Θοδωρής είναι ο σκύλος, ο οποίος είναι 70 κιλά. Και εγώ αρχίζω τη δουλειά μου γράφοντας κάθε πρωί γύρω στις 4 και 4 το πρωί, οπότε είναι σκοτάδι. Δουλεύουμε μαζί με τον Θοδωρή, αυτός είναι η μούσα μου. Άνθρωποι ένευε μούσα πολύτροπο, αυτή με εμπνέει, όλα αυτά είναι η μούσα που μιλάει στην αρχή. Και σηκώθηκα μια στιγμή να πάω, είναι μαύρος αυτός, σκοτάδι στο δωμάτιο, έπεσα για το αποτέλεσμα. Λοιπόν, ζητώ συγγνώμη, αλλά εκείνο το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι, όπως βλέπετε, δεν έχω σημειώσεις, δεν έχω χαρτιά. Θα σας μιλήσω από την καρδιά μου. Και από το μυαλό, γιατί θέλω να σας μιλήσω ειλικρινά. Ένα πράγμα που λείπει από τη χώρα μας αυτή τη στιγμή είναι η ειλικρίνεια. Και η πολιτική και ο τύπος και τα μέσα μαζικής ενημερώσεως έχουν εξειδικευθεί στο να λένε ημιαλήθειες. Για να μην πω, το είπατε εσείς. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Και θέλω να εκφραστώ, γιατί ο στρατηγός μου ζήτησε να μιλήσω για πολιτικά και αρνήθηκα την εντολή του. Θα την ικανοποιήσω εμέσως. Είπα ότι θα μιλήσω για την λογοτεχνία, το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, γιατί το πιστεύω και σας λέω μαζί με τη θρησκεία και το στράτευμα και όλα αυτό είναι από αυτά τα πράγματα τα οποία σήμερα είναι της μόδας να τα κυνηγάς και δεν πρέπει να τα χτίζεις, να τα μεγαλώνεις, να τα ενθαρρύνεις και να ζεις και να πολεμάς αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι θα μιλήσω από την καρδιά και θα μιλήσω αρχίζοντας με τους αρχαίους, τους οποίους θαυμάζω. Από 9 ετών ο πατέρας μου με έβαζε να μαθαίνω τα αρχαία ελληνικά την ώρα που θυμόταν αυτό το απόγευμα στη σιέστα και όταν ξυπνούσε με εξήταζε και ήταν μαρτύριο. Αλλά έμεινε, γιατί έχω μνήμη που τα κρατάει. Έμεινε όλο αυτό το πράγμα. Και μια από τις σχετικές ιδέες της αρχαίας τραγωδίας είναι αυτή η συνεχής και αδύνατο να τηρήσετε διαμάχη μεταξύ του συναισθήματος και της λογικής. Το βλέπουμε αυτό παντού, σε όλα τις τραγωδίες και θα σας δώσω λεπτομέρειες, αλλά το βλέπετε κατεξοχήν στον περίφημο στίχο, μιλάω χωρίς κάτι τώρα και μπορεί να πέφτω έξω, αλλά δεν πέφτω έξω. Το στίχο 1080 της Μύδιας. 1040 ο στίχος μέχρι 1080 είναι παρέμβλητος. Δεν θεωρείται ότι είναι το Ευρυπίδη, αλλά παρά τα αυτά κανείς δεν τον έχει πειράξει. Διότι είναι ένας στίχος που κατά πάσα πιθανότητα προέρχεται από έναν ηθοποιό. Οι ηθοποιοί, πολύ καλοί εκείνη της εποχής, είχαν το δικαίωμα, όπως έχετε την καντένζα στη μουσική, δηλαδή ο σόλοης που επιτρέπεται να κάνει μόνο στο ένα κομμάτι, στο πιάνο, στο βιολί, αρκεί να συνδυάζεται το κλειδί κλπ. Με την ορχήστρα. Και οφείλεται σε αυτό και είναι τόσο τέλειο σε στυλ ευρυπίδιο που κανείς δεν το έχει πειράσει.
για πολλούς λόγους. Ο ένας είναι ότι παρουσιάζει αυτή τη σύγκρουση του συναισθήματος και της λογικής. Ο άλλος είναι ότι παρουσιάζει το εξαιρετικό πλεονέκτημα, το εξαιρετικό δώρο που είχαν οι Έλληνες. Θα λένε πολλά με λίγα λόγια. Και τι είναι αυτό το οποίο λέει αυτός ο στίχος? Γνωρίζω, τα αναπάω τα παιδιά, τα έχει βγάλει από τη σκηνή. Τους έχει πει να μπουν μέσα στο σπίτι γιατί όπου να θα τα σκοτώσει. Τα αγαπάει τα παιδιά. Αλλά λέει το περίφημο «Κρίσον ο θυμός των αιμών βουλευμάτων». Μεγαλύτερο το συναίσθημα του θυμού από το λογιστικό, ότι δεν μπορώ να σκοτώσω τα παιδιά μου. Επανέλθω στην ίδια, διότι είναι ένα από τα παραδείγματα που δίνουν οι αρχαίοι, τα οποία ισχύουν. Όλα αυτά τα οποία θα σας πω για τους αρχαίους σχετίζονται με τη ζωή την οποία έχουμε τώρα ή μάλλον με τις αρχές τις οποίες θα μπορούσαμε να έχουμε αν τις χάσαμε. Λοιπόν, κρίσον ο θυμός των αιμών βουλευμάτων. Εάν έκανα μία ομιλία που ήθελε ο στρατηγός, καθαρά πολιτική και όχι καμουφλαρισμένα πολιτική, θα έπρεπε να την κάνω με το συναίσθημα, και το συναίσθημα όταν βλέπω τι γίνεται γύρω μου στη χώρα μου, είναι ένα συναίσθημα λύπης και θυμού. Λύπης και θυμό διότι βλέπω τέτοια ανεργία. Λύπη και θυμό διότι βλέπω τόσους ανθρώπους που έχουν εργαστεί τη ζωή τους για τη σύνταση και να τη βλέπουν να περικόπτεται. Λύπη και θυμό διότι βλέπω την πολιτεία να χτυπάει και την παιδεία και την εκκλησία και την αξιοκρατία. Και αυτά τα οποία ελέγχθησαν κατά επανάληψη έχουν τεράστια σημασία. Η αξιοκρατία. Η αξιοκρατία που είναι οι Αγγλοί, όπως λένε οι Γάλλοι, στη Γαλλική Ακαδημία που είμαι μέλος, έχουν μια πολύ ωραία φράση και λένε «L'honneur est la récompense du mérite». Η τιμή είναι η ανταμοιβή της αξίας. Λύπη και στενοχώρια, διότι βλέπω να συζητούνται πράγματα που να προσπαθούν να σας πείσουν είναι τα σημαντικά της χώρας μας και όμως δεν είναι γιατί σας παραπλανούν. Παραδείγματος χάρη, πότε θα γίνει η μείωση του χρέους και αν γίνει θα είναι θρίαμβος. Και αν γίνει θα το παρουσιάζουν όλες τις τηλεοράσεις και όλα τα διάφορα υπουργεία για να σας πείσουν ότι εκπαιδεύει τη μεγάλη επιτυχία. Όχι! Όχι! Και να μειωθεί το χρέος, το ελληνικό πρόβλημα δεν είναι. Και αν μειωθεί, όταν μειωθεί, απλώς αναβάλλεται η λύση. Το ελληνικό πρόβλημα είναι ένα πρόβλημα δομικό, πρωτίστως. Να φτιάξουμε κράτος. Δεν είναι το οικονομικό, είναι τεράστιο το οικονομικό. Είναι τεράστιο διότι πολλοί διαδοχικά πολιτικοί όλων των αποχρώσεων το κάνανε από κακό σε χειρότερο και από χειρότερο σε απερίγραπτο. Εκείνο που είναι το πρώτο πρόβλημα κατά τη γνώμη να κάνεις κράτος. Κράτος όπου δουλεύει δικαιοσύνη και δεν βλέπεις τους δικαστές να βρίζονται ή να κατηγορούνται ή και εγώ δεν ξέρω τι. Κράτος που να δουλεύει φορολογική υπηρεσία και να πιάνει αυτόν ο οποίος είναι μεγάλος φοροφυγάς και όχι να πιάνει τον μικρό. Γιατί όπως είχε πει ο Σόλο, και αυτό μας το δίδει ως απόσπασμα ο Διογέννης Λαέρτιος, διότι ο νόμος δεν μπορεί να είναι σαν τον ιστό της αράχνης, να πιάνει το μικρό ζωάκι και το μεγάλο να το διαπερνά και να ξεφεύγει ατιμόρυτο. Λύπη και στενοχώρια να βλέπω τις μικρές, τις φτωχές, τις μεσαίες τάξεις να γίνονται κάθε μέρα χειρότερες και τις πλούσιες να γίνονται πλουσιότερες. Πρέπει κάποιος να μιλήσει. Αν σας κάνει εντύπωση που μιλάω εγώ, να μην σας κάνει εντύπωση. Διότι ονομάζομαι Μαριεζίδης και αυτό σημαίνει είμαι αντίθασος. Δεν μπορείτε να με δεσμεύσετε. Ότι με κριτικάνε κάθε τόσο για την πολιτική. Όχι. Διότι να πω στην πολιτική για να πάρω έναν τίτλο, τι, κύριε Υπουργέ, ο τίτλος μου είναι Βασίλης Μαρκεζίδης.